Καλησπέρα, καλησπέρα. Πόσο καιρό έχουμε να τα πούμε, πόσο καιρό έχω να κάνω εμφάνιση από την τελευταία φορά που έκανα το τελευταίο μου βιντεάκι και έτσι είπα να επιστρέψω με ένα πολύ ωραίο χαρμόσυνο γεγονός. Είμαι δεύτερη φορά έγκυος, τώρα είμαι στο μήνα μου, οπότε κάποιες έτσι άσχημες μέρες τους πρώτους μήνες και μετά η ρουτίνα της καθημερινότητας, αν και δεν δουλεύω τώρα, δεν με άφησα να κάνω κάποιο βίντεο. Είπα να επιστρέψω με ένα βίντεο από αυτά που σας αρέσουν πάρα πολύ, τα haul. Οπότε έρχεται άνοιξη, αλλάζει ο καιρός, χρειαζόμαστε καινούργια ρούχα και για το μαργετάκι μου και για το μωρό. Οπότε επισκεφτήκαμε τα όρχιστρα και όχι μόνο, αλλά ο μεγαλύτερος όγκος των πραγμάτων είναι από εκεί. Και θα σας δείξω πολύ ωραία καλοκαιρινά ρούχα που πήραμε. Θα σας αρχίσω πρώτα με τα ρουχαλάκια της Μαριέτας, όπου τώρα είναι 5,5 χρονών. Είχε φοβερές προσφορές, αν και αρχή της σεζόν. Δηλαδή, αν έχεις κάρτα κλαμπ αυτή του ορχήστρα που σου μειώνει αισθητά πάρα πολύ την τιμή, συμφέρει πραγματικά να πας να αγοράσεις. Λοιπόν, η μία μπλούζα είναι αυτή εδώ, καλοκαιρινή, γαλάζια. Πήραμε τα κλασικά σετάκια που έχουν ροζ, φιστική και κιτρινάκι. Μεμονωμένες, αυτές παιδιά τις είχε στο 1,5 ευρώ, στα 2 ευρώ. Τίποτα. Να έχουμε να φοράμε στο σχολείο, στην παραλία. Επόμενη. Πολύ ωραία καλοκαιρινά πάλι χρωματάκια. Ωραία σχεδιάκια. Κοιτάξτε τι όμορφα. Κολανάκι για το σχολείο Κάπρι, λευκό, μαύρο. Και ένα μαγιοράλ από άλλο κατάστημα, λαχανή. Επίσης επισκεφτήκαμε και τα H&M, αυτά ήταν δύο κολλητά μαζί, ποδηλατικό κολάν σε ροζ και γκρι, ήταν δύο μαζί ενωμένα. Πήραμε άλλη μια τριάδα κλασική του όρχιστρα, λευκό, ροζ, γαλάζιο, απλά χωρίς σχεδιάκια. Και άλλο πήραμε και τελευταία μπλουζίτσα λευκή. Ψήλωσε πάρα πολύ, ψήλωσε απότομα. Δεν είχαμε καθόλου ρούχα, τίποτα να φορέσει στο σχολείο αυτές τις μέρες που έχει γίνει τώρα πάρα πολύ καλός ο καιρός και όλοι βγαίνουμε έξω με τα κοντομανικά μας. Επίσης πήραμε βαμβακερές καλτσούλες, είχε 1, 2, 3, 5 ζευγάρια, τιμή δεν θυμάμαι, πρέπει να ήταν γύρω στα 4 ευρώ όμως, πολύ ωραία σχεδιάκια διάφορα, έτσι καλοκαιρινά λουλουδάτα τις πήρα. Και εκεί είχε στο τελείωμα σε όλη αυτή εδώ τη χρυσοκλωστή που δεν ξέρω, της αρέσει πάρα πολύ τη Μαριατούλας μου. Και πήραμε επίσης ένα ταπεράκι που τους άρεσε με τη Frozen. Ανοίγει κάπως έτσι. Έχει μέσα ένα πιατάκι και στη συνέχεια το μπολ. Και ένα πολύ ωραία μπουρνούζι στα 20 ευρώ με την κάρτα του κλαμπ, κίτρινο
με λουλουδάκια όπως βλέπετε. Και είχε και άλλο ένα το οποίο ήταν ροζ και η κουκούλα ήταν μονόκερος, για όποια ενδιαφέρεται. Και τελειώνοντας με το κορίτσι μου, επισκεφτήκαμε ντύπα να πάρουμε τα καθιερωμένα μας τόνς, που κάθε χρόνο τέτοια εποχή τα τιμούμε, μας αρέσουν, είναι πολύ άνετα παπούτσια, τα φοράει χωρίς κάλτσα. Ασημή, στραφταλιζέ, όπως αρμόζει σε ένα κοριτσάκι. Και περνάμε στα του μωρού. Λοιπόν, το μωρό που περιμένουμε είναι αγοράκι αυτή τη φορά. Πήραμε καλτσούλες Winnie the Pooh, τριάδα. Η τιμή τους ήταν γύρω στα 5 ευρώ. 5 ευρώ επίσης και αυτή η τριάδα. Ναυτικό, βαρκούλα, φοίνικες. Είχα πάρα πολλά ρούχα από τη Μαριέτα, φορμάκια ιδίως, γιατί δεν τις έχω μόνο ροζ, φοράγε λευκά, κίτρινα, το χρώμα της μέντας, γκρι, μπλε σκούρο, μου αρέσαν πάρα πολύ αυτά τα χρώματα, οπότε αυτά που μπορούσα να κρατήσω τα κράτησα για να τα φορέσει και το μωρό. Και επίσης μου δώσανε φίλοι και τους ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολλά ρούχα τα οποία, οπότε δεν χρειάστηκε να πάρω τόσα πολλά. Πήρα έτσι λίγα για το καλό που λέμε και να έχουμε κάτι καινούρια για την έξοδό μας από το μευτήριο. Ξεκινάω με το πρώτο σετάκι, έχει πολύ Winnie the Pooh και Mickey το όρχεστρα φέτος και ναυτικά πολλά, που είναι σορτσάκι με σετ το φορμάκι του εδώ. Αυτό ήταν στα 10 ευρώ. Φορμάκι ναυτικό. Ρίπη είναι η τέτοια του, η ύφανσή του, βαμβακερό. Είχε ένα ωραίο σετάκι από σκουφάκι. Πάρα πολύ ωραίο φορμάκι χωρίς ποδαράκια, με μπλε κολανάκι. Είναι πάρα πολύ χαριτωμένο, βλέπετε. Αυτά εδώ τα φορμάκια μου αρέσουν πάρα πολύ, φοράγα και πολλά στη Μαριέτα, έχει πάρα πολλά. Τα πήραμε συνήθως από H&M που καταλήγουν να είναι σαν σορτσάκι. Πολύ γλυκό χρωματάκι αυτό το mint με ελεφαντάκια. Ενδεικτικά σας λέω ότι αυτά με την κάρτα Club, Orchestra Club, είναι στα 8 ευρώ. Διπλό δεινοσαυράκια, αμάνικο αυτή τη φορά. Και το πίσω του είναι γκρι με δεινοσαυράκι. Παντελονάκι, σορτσάκι. 3 μπλουζίτσες. Μαρινιέρα. Μπλε σκούρο. Και νησάκι καραβάκι γαλάζιο. Φοβερά. Επίσης του πήρα μία κάπα πετσετούλα για να έχουμε και το μευτήριο, γιατί επίσης δεν μου κάναν δώρα, βέβαια ακόμα δεν έχω γεννήσει, αλλά μας κάναν τα δωράκια μας, οπότε έχω πετσετούλες, λαγουδάκι, παιδιά οικονομικότατη, με την κάρτα Club, την πήρα 10 ευρώ.
Πήρα μία λαξιέρα, εντάξει, όλα αυτά τα αναλώσιμα, λαξιέρα, μπανάκι, βούρτσα για τα μαλάκια του, που εντάξει αυτά δεν κρατιόνται, αυτά με το που περάσει λίγος καιρός και χαλάνε και αλλάζουμε, τα πήραμε όλα καινούρια. Και πήγαμε και νεφ, σεντονάκι λιγνό. Κοιτάξτε τι όμορφο που είναι, με προβατάκια, πολύ χαριτωμένο, γαλάζιο με προβατάκι. Έχει μέσα, λέει, 2 σεντονάκια, 70 από 1,20, ναι, είναι για λίχνο, πολύ σωστά. Και τέλος τα μορουδιακά. Πήρα κάτι και για μένα. Τα βλέπω πάρα πολύ καιρό και λέω να τα πάρω, να μην τα πάρω. Έτσι λίγο η τιμή τους με κάνει διστακτική, όχι τόσο το σχέδιο, γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ, αλλά μετά είπα ότι θα τα χωρέσω πάρα πολύ, οπότε χαλάει. Η Crocs λοιπόν έχει βγάλει τα κλασικά σε πλατφόρμα που είναι 6 εκατοστά, λίγο πιο ψηλά και πιο στενά στο φάρδος τους. Οπότε τα πήρα για το μευτήριο και μετά μετέπειτα θα τα έχω για να βγαίνω έξω, παιδική χαρά, θάλασσα κτλ. Είναι αυτά. Είναι τελείως το κλασικό τους ακριβώς, απλά είναι πιο στενή γραμμή, δεν είναι τόσο φαρδιά όσο τα απλά και είναι το τακουνάκι του 6 πόντους αντί για 2-3 που είναι το κλασικό Crocs. Και από ό,τι μου είπε η πολίτρια, τείνει να γίνει κλασικό και αυτό, δηλαδή να τα βγάζει κάθε χρόνο. Οι Crocs είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Η τιμή τους είναι στα 64 ευρώ. Πήγαμε στο μαγαζί της Crocs. Τα πήρα στο Smart Park. Οπότε όποια ενδιαφέρεται είναι εκεί, σε αυτή την τιμή. Και υπάρχουν βέβαια και τα πολύ πιο μεγάλα που νομίζω είναι 10 πόντους. Αυτά ήταν στα 85 κορίτσια. Βέβαια είναι και πολύ πιο βαριά, έτσι. Δηλαδή όλος αυτός εδώ πέρα όγκος που παίρνει στο τακούνι βαραίνει το παπούτσι. Οπότε αυτά εδώ είναι... Συγγνώμη. Οπότε αυτά εδώ είναι τόσο όσο. Και ελαφριά και άνετα και πολύ καλά. Λοιπόν, τα ψώνια μας τελείωσαν εδώ. Έχω να βάλω πολλά πλυντήρια να το πλύνω για να έχει να φορέσει και το κορίτσι μου που πλέον, όπως σας είπα, δεν του κάνει τίποτα. Ο καιρός είναι φανταστικός. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η εποχή. Η άνοιξη είναι η εποχή μου. Μου αλλάζει η διάθεση, μου φτιάχνει η διάθεση. Αισθάνομαι κάπως φοβερά. Πλησιάζει τα γενέθλιά μου. Δεν ξέρω και είναι και αυτό. Γιατί λένε ότι όταν συνήθως η αγαπημένη μας εποχή είναι αυτή που είναι κοντά στα γενέθλιά μας. Έχω φτιάξει τον κήπο μας, έξω τη βεραντούλα μας. Ξεράθηκαν όλα τα φυτά μας φέτος, λόγω του ότι δεν ήμασταν καλά, δεν βγαίναμε έξω να περιποιηθούμε καθόλου τον κήπο μας. Οπότε θα κάνουμε και ένα βιντεάκι με το πώς έχω στήσει έξω την βεραντούλα. Και βέβαια αφού αυτή η δεύτερη μου εγκυμοσύνη και γέννα είναι τελείως διαφορετική από την πρώτη, θα κάνω ένα καινούριο βιντεάκι για το πώς βίωσα την καινούρια μου εγκυμοσύνη και την καινούρια μου γέννα, γιατί πραγματικά, αν και απέχω πάρα πολύ καιρό με τα βιντεάκια και το ξέρετε όσοι με παρακολουθείτε, λαμβάνω ακόμα πάρα πολλά μηνύματα για το βίντεο που είχα κάνει σχετικά με την πρώτη μου γέννα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθείτε, μου στέλνετε μήνυμα και ανταποκρίνομαι, το ξέρετε, αμέσως σε όλα σας τα ερωτήματα. Οπότε θα έρθει και αποκαλυπτικό βίντεο για την δεύτερη μου γέννα.
Φιλάκια πολλά. Καλή συνέχεια και εύχομαι να τα πούμε πριν το Πάσχα. Γεια σας!